Γεια σας, είμαι ο Αλκίνος και σήμερα θα σας διαβάσω τη Χιονάτη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μακρινό βασίλειο, ζούσε η όμορφη Χιονάτη. Δυστυχώς όμως η μητέρα της πέθανε νωρίς και ο βασιλιάς παντρεύτηκε μια άλλη γυναίκα. Η νέα βασίλισσα όμως ήταν πολύ κακιά. Μια μέρα ο μαγικός καθρέφτης είπε στην κακιά βασίλισσα: «Η Χιονάτη είναι η ομορφότερη». Η βασίλισσα θύμωσε πολύ και διέταξε αμέσως ένα κυνηγό να πάει τη Χιονάτη στο δάσος και να τη σκοτώσει. Ο καλός κυνηγός τη λυπήθηκε και την άφησε ελεύθερη. «Τρέξε να σωθείς», της φώναξε, «και μη γυρίσεις ποτέ». Η Χιονάτη φοβισμένη έτρεξε στο δάσος, ώσπου βρήκε ένα σπιτάκι. Εκεί ζούσαν οι 7 νάνοι. Το σπιτάκι ήταν πολύ βρώμικο και η Χιονάτη άρχισε να το καθαρίζει. Έκπληκτοι οι 7 νάνοι αντίκρισαν την όμορφη Χιονάτη. Αυτή τους διηγήθηκε την ιστορία της και οι νάνοι την καλοδέχτηκαν με τραγούδια και χορούς. Η κακιά βασίλισσα όμως έβλεπε τα πάντα από το μαγικό της καθρέφτη. Αποφάσισε να μεταμφιεστεί σε γριούλα και να πάει στη Χιονάτη. Μόλις βρήκε τη Χιονάτη, της πρόσφερε ένα μήλο που είχε δηλητήριο. Όταν αυτή το δάγκωσε, έπεσε αμέσως στο έδαφος, σαν πεθαμένη. Τα ζωάκια του δάσους, λυπημένα, μαζεύτηκαν γύρω της. Ήταν ξαπλωμένη στο έδαφος, σαν να είχε πεθάνει. Οι νάνοι λυπήθηκαν πολύ για την αγαπημένη τους φίλη. Την έβαλαν σε ένα γυάλινο κρεβάτι και περίμεναν να γίνει ένα θαύμα. Μια μέρα ένας πρίγκιπας πέρασε από εκεί. Έσκυψε αμέσως και την φίλησε. Τα μάτια της Χιονάτης άνοιξαν. Η αγάπη του πρίγκιπα την έσωσε. Και από τότε έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Αυτό το παραμύθι μας για σήμερα. Καλή νύχτα!